εξαφανιστώ. Σου το είπα, Χάμφρεϊ. Δεν υπάρχει Άι Βασίλης. 3 εναντίον 1, πλάκα έχει αυτό. Λοιπόν, Ποια είναι αυτή? Ωραία, πιάστε τη. Ναι, να την πιάσουμε. Πώς το έκανε αυτό? μην ανησυχείς. Θα το φροντίσουμε εμείς για σένα. Θα το πάμε κατευθείαν στον Άι Βασίλη. Το ξέρετε? Γι' αυτόν δουλεύουμε. Ω, ναι. Και ο δικός μου μπαμπάς είναι καλικάντζαρος. Ω! Ταρά, ταρά! Ω, πετάς! Ξέρεις τι μας είπε ο Χάμφρεϊ? Ο αδερφός του δεν τον αφήνει καν να γράψει στον Άι Βασίλη. Και ο Λίον έπεισε επίσης τους φίλους του να μπουν σε μια ομάδα που έφτιαξε και δεν θα ζητήσουν καθόλου δώρα. Ώστε γι' αυτό δεν παίρνουμε τόσα γράμματα όπως συνήθως. Θέλει να πείσει και όλα τα παιδιά στην τάξη του να κάνουν το ίδιο. Και σήμερα έχουν συνάντηση για να μιλήσουν γι' αυτό. Και πού είναι αυτή η συνάντηση? Ελάτε, θα σας δείξω. Να. Πάνω